Γεια σε όλους, Κος εδώ και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο κανάλι. Ναι, εντάξει, δεν είμαι και τόσο ενθουσιασμένος, έχω ξανακάνει βίντεο στο YouTube. Είναι το δεύτερο κανάλι μου αυτό, για την ακρίβεια το τρίτο. Σήμερα θα φτιάξουμε το icon που βλέπετε αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω τι τίτλο έχω βάλει, μπορεί να το έχω προδώσει λίγο στον τίτλο το τι θα κάνουμε. Πώς και να έχει, πάμε. Έχω φτιάξει ένα κενό αρχείο ουσιαστικά. Είναι 800x800 mm στα 100 dpi. Έχω βρει δύο scratched metal φωτογραφίες για να δω ποια μου αρέσει. Νομίζω αυτή μου αρέσει λίγο περισσότερο, αλλά εντάξει, αυτή θα χρησιμοποιήσουμε, το αποφάσισα.